Αχ, το χωριό. Λοιπόν, συγγνώμη, σας αφήνω για λίγο. Ναι. Να δω τι γίνεται σπίτι μου. Με το συνεχίζουμε εμείς το πρόγραμμά μας, το λαϊκό, το ωραίο. Λοιπόν, θα το είχα ξεχάσει. Σας πω για να γελάσετε κι εσείς, για να μην ανησυχείτε κιόλας. Το είχα ξεχάσει. Είχαν κανονίσει τα συμπεθέρια μας, τα ζεύγη, δύο και δύο, να πάνε ένα ωραίο ταξιδάκι στην εξοχή. Ωραία. Πήρανε άδεια από τις οικογένειες με τα παιδιά. Αλίμονα. Και φύγαν οι άνθρωποι. Οι μπαμπάδες, οι παππούδες δηλαδή, οδικός. Οι γιαγιάδες, οι μανούλες δηλαδή, αεροπορικός. Κορίτσια είναι, τα προσέχουμε, θα τα παιδεύουμε. Ασφαλώς. Τι λέω το πρωί τη μάνα μου. Ρε, ο καιρός αγριεύει, είσαι σίγουρα θα πάτε. Μου λέει, πω, το κανονίσαμε ένα μήνα πριν. Με παίρνει τώρα, δεν καταλάβαινα. Πώς δεν μπορούν να συνοηθούν μάνα και κόρη, πες μου δηλαδή. Γέλαγε και δεν καταλάβαινα τι μου έλεγε. Ξέρεις, δεν προσγειωθήκαμε ποτέ. Μας γύρισαν πίσω. Πλάκα. Ποιοι σας γύρισαν πίσω. Χαχαχαχουχουχου. Θα μας πάρει κανείς από εδώ. Πού! Σε ποιο τόπο είσαστε. Πού σας πάρει κανείς. Είστε τεταγμένες. Έλα μου. Πού είσαι. Στο αεροδρόμιο. Ποιο αεροδρόμιο. Ελλάδος. Βενιζέλου μου λέει. Ξέρω εγώ τι λέω εσύ να μου πει. Α, ρωτούσε. Ναι, Βενιζέλου μου λέει. Και τι κάνεις εκεί, ξέρω εγώ, μας γύρισαν πίσω. Όχι, καλά, οι συμπέθεροι πού είναι, φτάσαν αυτοί, αλλά ωραία περνάνε, τραγουδάνε στον δρόμο, έχουν και το κιθαρό. Ωραία. Και εσείς εδώ μόνες σας. Τι να κάνουμε, παιδάκι μου, εγώ θα το ξανασκεφτώ τώρα, μου λέει, αφού ο καιρός δεν είναι καλός, μάλλον θα μείνουμε. Και οι άλλοι τι θα κάνουν πάνω μόνο. Για χαρά θα περάσουν. Συμπέθεροι κοτσάνι. Λοιπόν, τέλεια, το πάμε υπέροχα, αυτά συμβαίνουν σε όλες τις κανονικές ελληνικές οικογένειες. Λέω και εγώ, γιατί με πήρε το. Ξέχασα ότι πετούσανε. Λέω και τι με πήρε μέσα στην εκπομπή, έγινε κάτι. Όλη την Ελλάδα γελάει. Είναι στη Βενιζέλο και γελάει. Γυρίσαμε. Και τώρα τι θα κάνουμε εμείς. Λέω δεν ξέρω. Θα έρθει κανείς να μας πάρει. Πού το ξέραμε, τη λέω. Κάτσε κάποιον θα βρω περαστικό από το αεροδρόμιο. Τι να πω κι εγώ, να πεταχτώ εγώ να φύγω να πάω να μαζέψω κόσμο. Λοιπόν.